πρώτο δημοτικό σχολείο ήταν το λατινικό παρεκκλήσι της Εκκλησίας της Αγγελόχτιστης. Το παλιό δημοτικό σχολείο ανεγέρθηκε το 1926 και σήμερα δεν χρησιμοποιείται πια. Βρίσκεται ακριβώς απέναντι από την Εκκλησία της Παναγίας της Αγγελόχτιστης. Εγκαταλείφθηκε το 2001 όταν λειτουργήσε το καινούργιο δημοτικό σχολείο. Το 2001 λειτουργήσε το νέο δημοτικό σχολείο που βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά της κοινότητας. Είναι ένα μεγάλο υπερσύγχρονο κτίριο με όλες τις ανέσεις. Στο σχολείο φοιτούν φέτος 288 μαθητές και εργάζονται 25 δάσκαλοι.